Γεια σας! Και πάλι εδώ μετά από πολύ καιρό που δεν έχω ανεβάσει κάποιο βίντεο. Δεν έχω κάνει κιόλας νομίζω κάποιο βίντεο για να ανεβάσω. Έτρεχα κι εγώ με πάρα πολλά, να κλείσω πάρα πολλούς κύκλους, όπως πάρα πολλοί άνθρωποι φαντάζομαι. Είχα δώσει την υπόσχεση στον εαυτό μου ότι κάποια στιγμή θα ξαναεπέστρεφα να κάνω βίντεο. Όταν είχα χρόνο, όταν θα είχα ενέργεια, όταν θα έβρισκα μια όμορφη στιγμή και ένα όμορφο τοπίο ίσως να με εμπνέει να καθίσω να κάνω ένα βιντεάκι. Οπότε μάλλον ήρθε η ώρα. Το είχα πάρα πολύ καιρό στο μυαλό μου. Μάζευα με έναν τρόπο υλικό. Έχω εδώ μαζεμένα κάποια πράγματα, κάποιες σημειώσεις, πράγματα για τα οποία ήθελα να μιλήσω σήμερα σε αυτό το βίντεο. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι η Φανή Τράικου, είμαι ψυχολόγος, αφηγηματική θεραπεύτρια, θεατρολόγος. Υπάρχει το βιογραφικό μου και στο YouTube channel μου και στο Facebook page της σελίδας μου και στο site του Harmonia Mental Health Care. Μπορείτε να βρείτε πολλά για μένα τέλος πάντων και διαδικτυακά. Για να μην μπαίνω στη διαδικασία να συστήνομαι τώρα και να προχωρήσω στη θεματική του βίντεο. Λοιπόν, αυτό το βίντεο θέλω να το κάνω γιατί έχω μαζέψει πολλές ερωτήσεις που κατά καιρούς δέχομαι είτε στο επαγγελματικό μου email, είτε στα social media, είτε ακόμη και από φίλων όταν επισκέπτομαι την Ελλάδα, είτε από παρέες που έχω εδώ. Τέλος πάντων, είναι πολλές ερωτήσεις για το πώς βιώνει, το πώς αντιλαμβάνεται μια Ελληνίδα ψυχολόγος τη δουλειά της στο εξωτερικό. Έχουμε τα δεδομένα ότι έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει στην Ελλάδα. Τα τελευταία 12 χρόνια περίπου είμαι στην Ολλανδία. Αυτή τη στιγμή το βίντεο το κάνω από το βορειοανατολικό Ρότερνταμ. Ζω εδώ, εργάζομαι εδώ, οπότε θέλω να μοιραστώ λίγα πράγματα από την εμπειρία μου και το βίωμά μου στο πώς είναι να δουλεύω σε Ελληνίδα ψυχολόγος στο εξωτερικό, στην Ολλανδία. Εγώ για την Ολλανδία θα μιλήσω γιατί εδώ μένω, αλλά μπορώ να ξέρω ότι είναι πολλοί σαν εμένα που ζουν σε διαφορετικές χώρες. Πιθανότατα έχουμε πολύ παρόμοια βιώματα. Και θα χαρώ φυσικά πάρα πολύ να διαβάσω σχόλια ή να έρθω σε επικοινωνία και με συναδέλφους από διαφορετικές χώρες. Ήδη μιλάω με πάρα πολλούς ψυχολόγους, ψυχοθεραπευτές εδώ στην Ολλανδία και κάνουμε παρέα, μοιραζόμαστε τα βιώματά μας, αλλά πάντα χαίρομαι να μαθαίνω πώς είναι για τους επαγγελματίες ψυχικής υγείας που ζουν στο εξωτερικό, πώς είναι τα βιώματά τους, πώς είναι η ζωή τους. Και εμείς ακόμα που είμαστε από το επάγγελμα μόνο να κερδίσουμε έχουμε από αυτές τις εμπειρίες. Πόσο μάλλον όταν μοιραζόμαστε και με τον κόσμο και εμπειρίες μας και απαντάμε σε ερωτήσεις που μας κάνουν. Ελπίζω αυτό το βίντεο να είναι βοηθητικό για όλους και να δώσουν πληροφορίες σε πολλές διαφορετικές μεριές. Και θα χαρώ φυσικά πολύ και για ένα feedback και για περαιτέρω πληροφορίες από τη δική σας πλευρά. Λοιπόν, έχω σημειώσει κάποιες ερωτήσεις. Αυτό το βίντεο μάλλον θα γίνει σε 2 parts για να μην γίνει πάρα πολύ μεγάλο. Αν υπάρξουν και άλλες ερωτήσεις, ευχαρίστως να κάνω και ένα 3ο part όταν έρθει η ώρα. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί ενώ ξεκίνησε μια βροχερή μέρα, αρχίζει και βγαίνει ήλιος. Και ίσως και το βλέπετε στην κάμερα στο φως αυτή τη στιγμή, με χτυπάει περίπου στα μάτια, αλλά είναι πολύ όμορφα όταν έχει ήλιο εδώ στην Ολλανδία και το πράσινο ακόμα είναι διαφορετικό. Λοιπόν, ξεκινάω με την πρώτη βασική ερώτηση που έχω σημειώσει εδώ πέρα. Τι γίνεται με το κομμάτι της γλώσσας για μια Ελληνίδα ψυχολόγο του εξωτερικού? Θα σας πω ότι εγώ κάνω αυτή τη στιγμή συνεδρίες στα ελληνικά και στα αγγλικά. Θα ξεκινήσω πρώτα να εξηγήσω γιατί σε αυτές τις 2 γλώσσες και επειδή πολλοί θα αναρωτηθούν είσαι στην Ολλανδία, γιατί δεν κάνεις και στα Ολλανδικά, θα απαντήσω και σε αυτό. Και φυσικά θα καταθέσω τη δική μου προσωπική εμπειρία, έτσι πώς βλέπω εγώ την όλη κατάσταση μετά από 12 χρόνια που είμαι εδώ. Λοιπόν, κάνω συνεδρίες αρχικά στα ελληνικά, στο μεγαλύτερο βαθμό οι συνεδρίες μου είναι στα ελληνικά, γιατί καταρχάς υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη στους Έλληνες του εξωτερικού να βρούνε ψυχοθεραπευτές Έλληνες, αλλά και Έλληνες που ζουν στην Ολλανδία ή εν πάση περιπτώσει που ζουν στο εξωτερικό. Ένα πράγμα που ακούω ξανά και ξανά και πιθανότατα το ακούν και άλλοι συνάδελφοι που ζουν στο εξωτερικό είναι ότι υπάρχει ανάγκη θεραπευτών που είναι και οι ίδιοι expats, που είναι και οι ίδιοι μετανάστες
Γιατί υπάρχει αυτή η ανάγκη? Πάρα πολλοί άνθρωποι θέλουν να μιλάτε την ίδια γλώσσα, αλλά θέλουν να έχετε και παρόμοια βιώματα. Πάρα πολλοί άνθρωποι έρχονται, με βρίσκουν με μία ανακούφιση ότι βρήκα Ελληνίδα ψυχολόγο στο Ρότερνταμ, για παράδειγμα, και μου λένε ότι πόσο σημαντικό θεωρούν το να μοιραζόμαστε τα ίδια βιώματα, να έχω ζήσει πράγματα που πιθανότατα έχουν ζήσει και οι ίδιοι, να ξέρω την Ολλανδία σαν χώρα καταρχάς, πώς είναι, πώς λειτουργούν, πώς είναι τα συστήματα υγείας εδώ, να ξέρω πράγματα για την Ολλανδική κουλτούρα. Αυτό αμέσως μας σώζει πάρα πολύ χρόνο και πάρα πολύ ενέργεια από το να επεξηγούμε το πώς είναι τα πράγματα εδώ, πώς είναι οι συνθήκες εδώ, γιατί το δικό τους βίωμα. Ουσιαστικά πάρα πολλές φορές οι άνθρωποι νιώθουν ότι πρέπει να επεξηγήσουν για ποιο λόγο αισθάνονται έτσι, για ποιο λόγο βίωσαν έτσι κάτι. Και καταλαβαίνω ότι τους είναι πάρα πολύ χρήσιμο όταν μιλάνε με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι επίσης μετανάστης. Τους κάνει πάρα πολύ νόημα το ότι δεν χρειάζεται να αναλύσουν με λεπτομέρειες κάτι το οποίο θεωρούν, τις περισσότερες φορές έχουν δίκιο, κάποιες φορές μπορεί να μην είναι έτσι, θεωρούν ότι θα το πιάσεις γρήγορα, θα το καταλάβεις γρήγορα αυτό που σου λένε. Και ως ένα βαθμό έχουν δίκιο. Αντιλαμβάνομαι ότι μπορεί να υπάρχει ένα αρκετά μεγάλο κενό ανάμεσα σε έναν θεραπευτή, σε έναν οποιοδήποτε άνθρωπο ο οποίος δεν έχει αφήσει ποτέ τη γενέτειρα χώρα του για να ζήσει στο εξωτερικό. Εκεί μπορεί να δούμε ότι κάποια πράγματα πρέπει σε εισαγωγικά να μεταφραστούν. Λέω σε εισαγωγικά γιατί μιλάμε ελληνικά και οι δύο, αλλά μπορεί να χρειάζεται μια μετάφραση του βιώματος αν ένας άνθρωπος δεν μπορεί ακριβώς να καταλάβει πώς είναι τα πράγματα εδώ πέρα ή πώς ο τρόπος που γίνονται τα πράγματα σε έναν τόπο μπορεί εμένα να με επηρεάζει ψυχολογικά. Νομίζω δηλαδή οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν πάρα πολύ ανάγκη να εξηγήσουν το ότι το βίωμα εδώ από μόνο του μπορεί να είναι αρκετό για να τους δημιουργήσει κάποια συναισθήματα αμηχανίας, άγχους, φόβου, μελαγχολίας. Άρα είναι πολύ σημαντικό ο ψυχοθεραπευτής να αντιλαμβάνεται το περιβάλλον στο οποίο βρίσκεται ο άνθρωπος που του μιλάει. Ή τουλάχιστον έτσι το έχω καταλάβει εγώ. Οπότε οι Έλληνες ψυχοθεραπευτές του εξωτερικού χρειαζόμαστε και έχουμε ρόλο, γιατί τουλάχιστον οι περισσότεροι άνθρωποι φαίνονται ότι θα ταυτιστούν και θα νιώσουν μια μεγαλύτερη εγκύτητα μαζί μας εφόσον μοιραζόμαστε το κοινό βίωμα του μετανάστη. Να πω επίσης ότι κάνω συνεδρίες στα αγγλικά γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί expats, όχι Έλληνες, πάρα πολλοί μετανάστες διαφόρων εθνικοτήτων. Αιγύπτιοι, Γάλλοι, Εσθονοί. Σκέφτομαι τώρα εθνικότητες που εγώ έχω κάνει συνεδρίες μαζί τους. Ιταλοί, Κύπροι, Ισπανοί, που αν δεν μπορούν να βρουν θεραπευτή ή δεν έτυχε να βρουν, δεν ψάξανε ίσως θεραπευτή που να μιλάει τη δική τους μητρική γλώσσα ή αν δεν μιλάνε οι ίδιοι καλά Ολλανδικά ή αν εν πάση περιπτώσει έκατσε έτσι συγκυριακά και μέχρι τώρα δεν βρήκαν ακόμη και αγγλόφωνο θεραπευτή, μπορούν να έρθουν σε μένα. Τα αγγλικά δεν είναι η μητρική μου γλώσσα, αλλά ίσως ακόμη και αυτό για κάποιους να είναι ανακουφιστικό, γιατί δεν είναι η μητρική μου γλώσσα και για πολλούς επίσης τα αγγλικά δεν είναι η μητρική τους γλώσσα. Οπότε ακόμη και αυτό είναι ένα κοινό βίωμα που μοιραζόμαστε. Θα έρθει για παράδειγμα ένας Κύπριος ή ένας Ιταλός ή ένας Ισπανός που επίσης τα αγγλικά τους είναι περίπου στο ίδιο επίπεδο με το δικό μου και παρόλα αυτά θα βγει συνεννόηση, θα βγει άκρη χωρίς κανένας από τους δυο μας να έχει ως μητρική γλώσσα τα αγγλικά. Παρόλα αυτά είναι η κοινή γλώσσα επικοινωνίας μας. Πάλι σας διαβεβαιώνω γι' αυτό, μπορούν να γίνουν πολύ όμορφες συζητήσεις, πολύ γόνιμες συζητήσεις, δύσκολες, χρήσιμες και παραγωγικές. Οπότε αυτός είναι και ο λόγος που κάνω συνεδρίες στα αγγλικά, χωρίς να είμαι Αγγλίδα και χωρίς και οι άνθρωποι που να με επισκέπτονται να είναι επίσης επίσημα αγγλόφωνοι. Επίσημα, χωρίς να είναι τα αγγλικά η μητρική τους γλώσσα. Γιατί επίσημα αγγλόφωνοι είναι εφόσον μιλάνε αγγλικά. Και το τρίτο που ήθελα να πω, δεν έχει τύχει μέχρι τώρα ποτέ να κάνω συνεδρίες στα Ολλανδικά, παρόλο που το επίπεδο των Ολλανδικών μου έχει φτάσει σε ένα επίπεδο. Είναι υποδιαρκής καλυτέρευση τέλος πάντων. Αυτό που συνειδητοποίησα εγώ προσωπικά ζώντας στην Ολλανδία και μπορεί να το ένιωθα αυτό ζώντας ίσως και στη Γερμανία ή ζώντας σε κάποιο άλλο κράτος. Είναι πολύ σημαντικό για μένα την ίδια να μιλάω την Ολλανδική γλώσσα για να μπορώ να επικοινωνώ, να βιώνω τις εμπειρίες που θέλω στην Ολλανδία, να μπορώ να πάω να δω ένα θέατρο, να μπορώ να πάω ένα σινεμά, να μπορώ να επικοινωνήσω με τους κατοίκους αυτής της χώρας, αλλά
αρκετά γρήγορα συνειδητοποίησα στο δικό μου το επάγγελμα, όσο άρχισα να βλέπω το target group μου για παράδειγμα, αρκετά γρήγορα συνειδητοποίησα ότι ήδη έχω Έλληνες, ήδη έχω ανθρώπους που θέλουν πάρα πολύ στα αγγλικά να κάνουν συνεδρίες και μάλιστα και στις δύο αυτές κατηγορίες αυτοί οι άνθρωποι συνειδητά θέλουν να κάνουν συνεδρίες όχι στα Ολλανδικά, αλλά σε κάποια άλλη γλώσσα. Οπότε συνειδητοποίησα ότι έχω ήδη ένα πάρα πολύ μεγάλο target group ανθρώπων που έχουν ανάγκη να κάνουν συνεδρίες μη Ολλανδόφωνες, αν μπορώ να το πω έτσι. Οπότε αμέσως συνειδητοποιώ ότι ο δικός μου ρόλος δεν είναι να έρθω να κάνω την αντίστοιχη δουλειά που θα κάνει ένας Ολλανδός ψυχολόγος, ένας Ολλανδός ψυχοθεραπευτής. Ήδη υπάρχουν χιλιάδες σε αυτή τη χώρα. Οι Ολλανδοί πολίτες θα πάνε πιθανότατα να συνεργαστούν με αυτούς, αν και ακόμη και αυτό μπορεί να μην ισχύει πάντα. Θέλω να σας πω ότι εγώ είχα κάποια στιγμή και Ολλανδούς θεραπευόμενους, όχι πάρα πολλούς, γιατί είναι το αναμενόμενο ο Ολλανδός να θελήσει να κάνει στη μητρική του γλώσσα συνεδρίες, αλλά είχα κάποια στιγμή και Ολλανδούς. Γιατί δεν τους πείραζε να κάνουν θεραπεία στα αγγλικά, γιατί για αυτό που θέλανε να κάνουν με θεωρούσαν κατάλληλοι, δεν θέλανε να περιμένουν σε μία λίστα αναμονής μέχρι κάποιος Ολλανδός θεραπευτής να επικοινωνήσει μαζί τους μέσω της ασφάλειάς τους, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Οπότε θέλω να σας πω ότι ακόμη και οι Ολλανδοί μπορεί να μην έχουν κανένα πρόβλημα να έχουν έναν θεραπευτή και να κάνουν μαζί τους συνεδρίες στα αγγλικά, έτσι. Παρ' όλα αυτά βλέπω ότι το target group είναι αρκετά μεγάλο, πάρα πολλοί άνθρωποι σε ανάγκη να κάνουν συνεδρίες όχι στα Ολλανδικά, οπότε αμέσως απάντησα πολλές φορές σε ανθρώπους που με ρώτησαν αν έχω σκοπό κάποια στιγμή να επεκτείνω και τη δουλειά μου και να ξεκινήσω να διαφημίσω ότι κάνω και συνεδρίες και στα Ολλανδικά. Να σας πω ότι από τη δική μου εμπειρία μέχρι σήμερα δεν χρειάστηκε ποτέ, δεν υπήρξε ποτέ η ανάγκη. Ίσα ίσα βλέπω συνεχώς ότι πρέπει όλο και περισσότερο να επικεντρωθώ στους expats, γιατί εκεί νομίζω ότι αυτή τη στιγμή μπορώ να είμαι και πιο χρήσιμη και μπορώ ίσως να νιώθω ότι έχω και ένα μεγαλύτερο impact. Και δεν βρίσκω και την ελληνική λέξη τώρα, αλλά καταλάβατε. Νιώθω πιο χρήσιμη όταν επικεντρώνομαι στους expats. Η ζωή φυσικά δεν ξέρω πώς θα τα φέρει, μεγάλα λόγια δεν λέω, αλλά αυτός είναι και ο λόγος που θέλω να υπερτονίσω και για τους συναδέλφους που σκέφτονται το εξωτερικό, αλλά και για όσους με ρωτάνε και το έχουν απορία. Πολλές φορές συνειδητοποιημένα επαγγελματίες που ζουν στο εξωτερικό επιλέγουν να συνεργάζονται με τους expats, γιατί ίσως βλέπουν ότι αυτό από μόνο του φτάνει και περισσεύει για να πηγαίνει καλά η δουλειά, να το πούμε έτσι, για να μπορούμε να βιοποριζόμαστε μέσα από αυτό εμείς οι επαγγελματίες, αλλά και γιατί μέσα από αυτό το δρόμο ήδη νιώθουμε πάρα πολύ χρήσιμοι και πάρα πολύ γεμάτοι και πάρα πολύ επαρκείς όσον αφορά το επάγγελμά μας. Ίσως καμιά φορά δεν χρειάζεται να ανοιγόμαστε παραπάνω από όσο πρέπει, από όσο μπορούμε και από όσο αντέχουμε. Δηλαδή και πρακτικά να σας πω, εγώ νιώθω ότι δεν χρειάζεται αυτή τη στιγμή να ανοιχτώ ή ακόμη και να σκεφτώ την πιθανότητα να κάνω συνεδρίες στα Ολλανδικά, γιατί δεν έχω ούτε το χρόνο, ούτε τα περιθώρια αυτή τη στιγμή να εντάξω κάτι τόσο μεγάλο και απαιτητικό στην ήδη αρκετά διευρυμένη και αρκετά απαιτητική δουλειά μου. Οπότε το πηγαίνω όσο μπορώ, όσο αντέχω και όσο μπορώ εγώ ίδια να το ελέγξω. Δεν χρειάζεται να υπερβάλλουμε ούτε εμείς οι ίδιοι για το πόσα μπορούμε να κάνουμε σε επαγγελματικό επίπεδο. Κάθε φορά ας πηγαίνουμε μέχρι εκεί που μπορούμε, μέχρι εκεί που αντέχουμε και το κυριότερο μέχρι εκεί που θέλουμε και αισθανόμαστε κι εμείς ωραία. Δεν χρειάζεται να πιέζουμε καμία κατάσταση. Τη στιγμή μάλιστα που νιώθουμε πάρα πολύ χαρούμενοι με το πώς διαμορφώνονται τα πράγματα μέχρι αυτή τη στιγμή. Τι σας είπα πριν, έχει ήλιο. Έχει ήλιο και ταυτόχρονα βρέχει τώρα. Αυτή είναι η Ολλανδία. Σταμάτησε να βρέχει, ξεκίνησα να φύγω από το πάρκο και μέσα σε 5-10 λεπτά έβγαλε ξανά ήλιο, σταμάτησε να βρέχει. Είμαστε στην Ολλανδία, αυτό είναι σίγουρο.
Λοιπόν, άλλαξα θέση μέσα σε ένα διαφορετικό σημείο του πάρκου. Θα τελειώσω αυτό το βίντεο, γιατί θέλω να πω μερικά ακόμα πράγματα και τα υπόλοιπα θα τα αφήσω για το δεύτερο μέρος, όπως σας είπα. Αν θα πάω στην επόμενη ερώτηση που έχω σημειώσει, το γιατί κάποιος να κάνει online συνεδρίες, η απάντηση που θα δώσω είναι αρκετά απλή, γιατί η πράξη μου έχει δείξει ότι τις περισσότερες φορές δεν έχει καμία απολύτως διαφορά η διαζώση συνεδρία από τις online συνεδρίες. Φυσικά είναι πάρα πολύ ok τώρα, ειδικά που είμαστε μετά την πανδημία του κορονοϊού, γιατί μεταξύ μας ήταν πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα την περίοδο της πανδημίας να κάνει κάποιος διαζώσεις συνεδρίες. Το έζησα και εγώ και πολλοί συνάδελφοι, αλλά θέλω να πω ότι η πανδημία άνοιξε μια πάρα πολύ μεγάλη κουβέντα, νομίζω ακόμη και σε επαγγελματίες ψυχικής υγείας, ας μην κοροϊδευόμαστε, για το αν χρειάζεται πια τόσο πολύ να είμαστε διαζώσεις, δηλαδή να έρχεται ένας άνθρωπος στο γραφείο ενός ψυχολόγου, ενός ψυχοθεραπευτή για να κάνει συνεδρίες. Εμένα η θέση μου και η απάντησή μου πολλά χρόνια πριν την πανδημία ήταν πως όχι. Γιατί εδώ και πάρα πολλά χρόνια εγώ έκανα συνεδρίες online. Ακόμη και άνθρωποι που ζουν στην Ολλανδία, αλλά δεν είχαν την ευκαιρία να έρθουν στο Ρότερνταμ να με βρούνε. Μπορεί εγώ να είμαι στο Ρότερνταμ και η πελάτησά μου να είναι στο Άμστερνταμ, που συμβαίνει. Μπορεί να είναι στην Ουτρέχτη. Μπορεί να είναι κάτω στο τέρμα της Ολλανδίας, στα σύνορα με Βέλγιο. Οι άνθρωποι δεν μπορούν σε εβδομαδιαία βάση να κάνουν 80 χιλιόμετρα να έρθουν σε σένα και 80 χιλιόμετρα να φύγουν από σένα για να κάνουν μια συνεδρία. Πρώτα απ' όλα κοστίζει χρόνο, κοστίζει ενέργεια, το να έρθει ο άλλος μετά τη δουλειά του μπορεί να είναι σκότωμα, κοστίζει χρήματα, βενζίνη, κοστίζει χρήματα στο τρένο, αν θα έρθεις με τρένο να με βρεις. Και τελικά το ερώτημα για μένα πάντα ήταν γιατί. Κάτσε από την άνεση του σπιτιού σου, στο σαλόνι σου, με το λάπτοπ σου στα χέρια σου, το τάμπλετ σου τι έχεις, και έλα να κάνουμε μια συνεδρία που μπορώ να σου εγγυηθώ είναι πάνω κάτω το ίδιο πράγμα που θα κάναμε και από κοντά μαζί. Η μόνη διαφορά είναι ότι δεν με έχεις στο 1,5 μέτρο, αλλά κι αν με είχες τι θα συνέβαινε. Δηλαδή τι θα άλλαζε, με έχεις μπροστά στην οθόνη σου αυτή τη στιγμή, σου μιλάω, μου μιλάς, είναι το ίδιο πράγμα. Καλή σύνδεση ίντερνετ να έχουμε και θα γίνει. Και να σας πω, ξανά και ξανά το λέω και πάντα όπως λέω, προκαλώ να το κάνουμε σαν δοκιμή αυτό το πράγμα, σαν δοκιμασία. Πάρα πολλοί άνθρωποι που επιμένουν αρχικά να κάνουν διαζώσεις μαζί μου, περνάνε και άνθρωποι κάνουν βόλτα στο πάρκο, είναι λογικό. Πάρα πολλοί άνθρωποι που επιμένουν να κάνουν διαζώσεις μαζί μου, ψυχοθεραπεία, αυτό που ουσιαστικά θέλουν, αν αντιλαμβάνομαι σωστά, είναι την αίσθηση της εγκύτητας. Δηλαδή την αίσθηση να νιώθουν ότι είναι σε ένα γραφείο, είναι κοντά με τον ψυχοθεραπευτή τους. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι ένα διαφορετικό συναίσθημα ή μπορεί να νιώθουν μια οικειότητα. Πάρα πολλοί μου έχουν πει τη φράση είναι αρκετά ψυχρό μέσα από την οθόνη ενός υπολογιστή να κάνουμε συνεδρίες. Αντιλαμβάνομαι ότι όλο αυτό έχει να κάνει και με όλον αυτό τον βομβαρδισμό που δεχόμαστε για το πώς τα social media και πόσο η τεχνολογία μας έχει απομονώσει. Το καταλαβαίνω. Και πάρα πολλοί άνθρωποι σκέφτονται ότι αυτό δεν θέλω να το έχω με τον ψυχοθεραπευτή μου. Και αυτό το καταλαβαίνω σαν ιδέα. Πάντα όμως τους λέω, καταρχάς τους λέω ότι σέβομαι πάρα πολύ αυτό που μου λένε, τις επιφυλάξεις τους, τις αμφιβολίες τους κτλ. Πάντα όμως τους λέω το εξής. Ειδικά σε αυτούς που επιμένουν να έρθουν διαζώσεις. Έλα να κάνουμε διαζώσεις 1, 2, 3 φορές. Εάν για οποιοδήποτε λόγο, πρακτικό, από άποψη χρονοδιαγράμματος είναι δύσκολο, συμβαίνει κάτι, είσαι κρυωμένος και δεν θες να βγεις από το σπίτι, μπορεί να γίνει οτιδήποτε. Αν για οποιοδήποτε λόγο μια φορά δεν μπορείς να έρθεις διαζώσεις, δοκίμασε και το online, δοκίμασε το μία φορά. Και αν δεις ότι υπάρχει τόσο πολύ μεγάλη διαφορά στο διαζώσεις από το διαδικτυακό, μαζί σου 100%. Δηλαδή πάμε να το κάνουμε μόνο διαζώσεις, πάμε να το κάνουμε face to face, να έρχεσαι εδώ κάθε φορά. Μπορώ να σας εγγυηθώ, στο λόγο της τιμής μου, ότι όσοι άνθρωποι εξ αρχής επέμεναν για διαζώσεις, όλοι, αυτή τη στιγμή κάνουν online και δεν έχουν κανένα πρόβλημα.
είδαν ότι ό,τι συζητούσαμε διαζώσεις, πάνω κάτω στο ίδιο τέμπο, στον ίδιο ρυθμό, με το ίδιο πάθος, με την ίδια ενέργεια, τα ίδια πράγματα συζητάμε διαδικτυακά, τα ίδια πράγματα συζητάμε online. Πάντα όμως τους ρωτάω, πώς σου φαίνεται? Υπάρχει διαφορά για σένα? Υπάρχει ουσιαστική διαφορά για σένα? Γίνεται η δουλειά που πιστεύεις ότι πρέπει να γίνεται? Συνεχίζει η επαφή μας να είναι καλή? Συνεχίζει η επαφή μας να είναι ουσιαστική? Παίρνεις πράγματα που είναι χρήσιμα για σένα? Έχει νόημα όλο αυτό? Επαναλαμβάνω, όλη αυτή τη στιγμή είναι διαδικτυακά. Με πετυχαίνετε σε μία περίοδο που δεν έχω κανέναν άνθρωπο που αυτή τη στιγμή έρχεται να κάνουμε face to face, έρχεται να κάνουμε πρόσωπο με πρόσωπο συνεδρίες. Ούτε έναν. Τις περισσότερες περιόδους της ζωής μου έτσι ακριβώς είναι τα πράγματα. Τι προτιμώ εγώ? Και τα δύο θα τα κάνω με μεγάλη ευχαρίστηση, αλλά βλέπω πόσο μεγάλη εξυπηρέτηση είναι το online, καταρχάς για τους ανθρώπους, γιατί τελικά έχουν μία άλλη ψυχολογία και μία άλλη χαλαρότητα όταν κάθονται από το σπίτι τους και την κάνουν τη συνεδρία. Μόνο, ξαναλέω, τον χρόνο που γλιτώνουν και μόνο την ταλαιπωρία, βάζω και το κόστος, αλλά ξαναλέω, μόνο τα δύο πρώτα να λάβουμε υπόψη μας, είναι τεράστια η διαφορά. Και εγώ μου είναι πολύ πιο εύκολο, θα μιλήσω τελείως πρακτικά, απλά να βγω από τη μία κλίση, να κάνω 10 λεπτά διάλειμμα και να περάσω στην επόμενη κλίση. Κάτι που στο διαζώσεις μπορεί πάντα να ένιωθα λίγο πιο πολύ πιεσμένη, αν έπρεπε όλος ο κόσμος αυτός που έχω να έρχεται στο γραφείο μου, να ξεπροβοδήσω τον έναν, να τον αποχαιρετήσω, εντωμεταξύ να υποδεχτώ τον άλλον. Γλιτώνουμε όλο αυτό το πρακτικό κομμάτι που κακά τα ψέματα μπορεί να φάμε 10-15 λεπτά. Και δεν υπάρχει λόγος. Οπότε νομίζω ότι αρκετά περισσότερο εγώ σαν Ελληνίδα ψυχολόγος του εξωτερικού προτιμώ το διαδικτυακό. Και επίσης να πω και ξεκάθαρα το πολύ πιο σημαντικό από όλα αυτά είναι το ότι η ελευθερία που έχουμε να συνεχίσουμε τις συνεδρίες μας απερίσπαστη, εφόσον το επιθυμούμε, από όπου και αν βρισκόμαστε. Πλέον αυτό που βλέπουμε ως μια μεγαλύτερη ελευθερία και ευκαιρία, ειδικά μετά την πανδημία, είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι, συμπεριλαμβανομένου και μου, συμπεριλαμβάνομαι και εγώ, μπορούμε να δουλεύουμε από οπουδήποτε και αν βρισκόμαστε. Εγώ μπορώ αυτή τη στιγμή να πάρω το λάπτοπ μου, το σημειωματάριό μου, τις σημειώσεις μου, να πάω 2 μήνες στην Ελλάδα, να κάνω από εκεί τις συνεδρίες μου. Το καλοκαίρι, ας πούμε, το έκανα αυτό το πράγμα, να δουλεύω κανονικότατα και οι άνθρωποι να μην χάσουν κανένα ρυθμό και καμιά από τις προγραμματισμένες συνεδρίες τους. Μετά θα επιστρέψω φυσικά στο σπίτι μου στην Ολλανδία, θα συνεχίσω να δουλεύω εδώ. Αλλά επίσης πόσο σημαντικό είναι οι άνθρωποι που είναι σε ένα επαγγελματικό ταξίδι ή που είναι κάπου σε διακοπές, παρόλα αυτά δεν θέλουν να χάσουν τη συνεδρία τους. Έχουν πάει μια εκδρομή, παρόλα αυτά θέλουν αυτή τη μία ώρα να μιλήσουμε. Πόσο σημαντικό είναι και αυτοί να συνδεθούν μαζί μου από το Παρίσι, από το Λονδίνο, από τη Νέα Υόρκη, αν βρούμε μια κοινή ώρα να τα πούμε και να κάνουμε τη συνεδρία μας. Δηλαδή, πέρα από το πρακτικό κομμάτι του πώς ρυθμίζεται μια διαζώση συνεδρία, οι διαδικτυακές συνεδρίες μπορούν να γίνονται από παντού. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο δώρο που μας χάρισε η τεχνολογία. Και είναι κρίμα να μην το εκτιμάμε. Κακά τα ψέματα. Νομίζω απάντησα αρκετά στην ερώτηση γιατί online συνεδρίες. Θα πάω και στην τρίτη και στην τελευταία για αυτό το βίντεο. Αν ο ψυχολόγος πρέπει να είναι expats, νομίζω ότι αυτό το απάντησα αρκετά στην πρώτη ερώτηση, που ανέλυα γιατί οι άνθρωποι κάνουν συνεδρίες στα ελληνικά και στα αγγλικά με ψυχολόγους που είναι επίσης μετανάστες. Δεν νομίζω ότι έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Πέρα από το ότι να ξαναεπισημάνω ότι οι άνθρωποι πολλές φορές επιδιώκουν μέσα από την επαφή τους με τον ψυχοθεραπευτή τους την ταύτιση, τα κοινά βιώματα, το να καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά πώς είναι να ζουν στο εξωτερικό ως μετανάστες, πώς είναι να ζουν μακριά από τη γενέτειρά τους, μακριά από την οικογένειά τους, μακριά από τους φίλους τους. Πολλές φορές θα μου πούνε αυθόρμητα, τα ξέρεις και εσύ τα ζεις. Νομίζω αυτό το τα ξέρεις και εσύ τα ζεις τους φέρνει πολύ πιο κοντά σε μένα, τους δίνει μια αίσθηση εγκύτητας και γι' αυτό ίσως νιώθουν καλύτερα αρκετές φορές να βρουν έναν θεραπευτή που είναι και αυτός επίσης μετανάστης. Το νιώθουν και σαν ένα ακόμα σημείο επαφής
Και η αλήθεια είναι ότι δεν είναι ψέμα. Χωρίς να σημαίνει, και αυτό οφείλω να το επισημάνω, ότι δεν υπάρχουν εξαιρετικοί θεραπευτές οι οποίοι δεν είναι μετανάστες, αλλά λόγω της εμπειρίας τους και λόγω της βαθιάς ενσυναίσθησής τους και της αγάπης που έχουν προς το επάγγελμα που κάνουν, δεν μπορούν να κατανοήσουν τις προκλήσεις ενός ανθρώπου που ζει μακριά από το προστατευμένο περιβάλλον της οικογένειάς του, της χώρας της οποίας μεγάλωσε, των φίλων του. Ένας θεραπευτής, ακόμη και αν δεν είναι μετανάστης, έχει τις δυνατότητες και τα εργαλεία να το καταλάβει. Οπότε είναι στη διακριτική σας ευχέρεια το ποιον εσείς θα επιλέξετε να εμπιστευτείτε για τη ζωή σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο που θα συζητήσω τις υπόλοιπες ερωτήσεις που έχω σημειώσει, τελείωσε η μία σελίδα, έχω την επόμενη, σας αφήνω να πάω να περπατήσω λίγο στον ήλιο του Οκτώβρη. Ας τον χαρούμε, γιατί στην Ολλανδία το σίγουρο είναι ότι δεν θα τον έχουμε για πολύ καιρό ακόμα. Ο Νοέμβρης είναι ένας παραδοσιακά βροχερός μήνας στην Ολλανδία. Ελπίζω κάτι να πήρατε από αυτό το βίντεο, τόσο οι άνθρωποι που θέλετε να καταλάβετε πώς λειτουργεί όλο αυτό το πράγμα με τις online συνεδρίες, με ψυχολόγους που ζουν σε διαφορετικές χώρες. Και σίγουρα είναι πάρα πολύ σημαντικό αν συνάδελφοι, άνθρωποι με χαιρετάνε, πόσο ευγενικοί είναι. Και σίγουρα είναι πάρα πολύ σημαντικό συνάδελφοι, ακυρώνω και μία κλίση. Βλέπετε, όταν μιλάς από κινητό συμβαίνουν πολλά πράγματα ταυτόχρονα και όταν μιλάς σε δημόσιο χώρο συμβαίνουν άλλα τόσα. Είναι πολύ σημαντικό συνάδελφοι που θέλουν να κάνουν το βήμα του να ανοιχτούν είτε σε online διαδικτυακές συνεδρίες, ελέγχοντας φυσικά τι ισχύει σε κάθε χώρα με αυτό το φαινόμενο, γιατί σίγουρα όλο αυτό είναι ένα διαδικαστικό κομμάτι το οποίο θα πρέπει να τσεκάρετε με την πλατφόρμα μέσα από την οποία κάνετε συνεδρίες, ή αν έχετε μια δικιά σας εταιρεία, μια δικιά σας επιχείρηση, θα πρέπει λίγο να δείτε πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα, οικονομικά, φορολογικά, επικοινωνιακά. Αυτά ίσως θα πω στο επόμενο βίντεο, αλλά σε πρώτη φάση είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβετε λίγο το ψυχολογικό και το πρακτικό του πράγματος, του πώς ξεκινάει όλο αυτό, σε ποια βάση, βασισμένο σε ποιες ιδέες, σε ποιες συνθήκες, και να ακούσετε και το βίωμα ενός ανθρώπου που το κάνει ήδη 8 χρόνια αυτό το πράγμα. Οπότε ελπίζω να είναι χρήσιμο και αυτό ακόμη και για ψυχοθεραπευτές που αυτή τη στιγμή δουλεύουν μόνο διαζώσεις, μόνο ίσως στην τοπική κοινωνία στην οποία βρίσκονται, αλλά μπορεί να σκέφτονται εδώ και καιρό να το κάνουν και λίγο διαφορετικά. Με ανθρώπους που δεν είναι κοντά τους απαραίτητος, χιλιομετρικά, με ανθρώπους που μπορούν να ζουν ακόμη και σε άλλες χώρες, και με ανθρώπους που είναι ανοιχτοί στο να κάνουν διαδικτυακές συνεδρίες, εάν νιώθουν ότι έχουν βρει τον κατάλληλο ψυχοθεραπευτή για αυτούς και θέλουν αυτόν συγκεκριμένα για τους δικούς τους λόγους. Όπως λέω πάντα, και με αυτό θα κλείσω, έχουμε δικαίωμα να αλλάξουμε όσους ψυχοθεραπευτές θέλουμε σε αυτή τη ζωή, αν νιώθουμε ότι δεν έχουμε βρει τον κατάλληλο, αλλά πρέπει να έχουμε και δικαίωμα να κρατήσουμε αυτόν που θέλουμε, αυτόν που εμπιστευόμαστε και αυτόν που, κακά τα ψέματα, μιλάει σε μας. Έχουμε χημεία μαζί του, γιατί και αυτό είναι σημαντικό. Πρέπει να μπορούμε να έχουμε τη δυνατότητα να κρατήσουμε την επικοινωνία μαζί του, αν βλέπουμε ότι όλο αυτό το πράγμα λειτουργεί για μας. Με λίγα λόγια, αν έχετε βρει τον ψυχοθεραπευτή της καρδιάς σας, σε εισαγωγικά ή και εκτός εισαγωγικών, αντιλαμβάνομαι ότι είναι πολύ σημαντικό πλέον, και αυτό μας δίνει η τεχνολογία, είναι πολύ σημαντικό πλέον και πολύ πολύτιμο το ότι υπάρχουν τρόποι για να τον κρατήσετε στη ζωή σας, ακόμη και αν ζείτε σε διαφορετικές χώρες. Αυτή η σχέση μπορεί να συνεχίσει, να μην διαρριχθεί και να παραμείνει εξίσου ποιοτική, ακόμη και αν σας χωρίζουν χιλιάδες χιλιόμετρα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό και αυτό θέλω να κρατήσουμε από το σημερινό βίντεο. Είπα πολλά, όπως πάντα. Να με συγχωρείτε, έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο και ακόμα νιώθω ότι προσπαθώ να προσαρμοστώ, αλλά θα ξαναμπω στην ρουτίνα του
καταγράφω τη σκέψη μου κάνοντας ένα μακρύ μονόλογο, ελπίζοντας να έχουν συνοχή τα λόγια μου, να βγάζουν νόημα, παρά τα σαρδάμ που μπορεί να κάνω και παρά το ότι μπορεί από το ένα θέμα να πεταχτώ για λίγο στο άλλο. Σας υπόσχομαι ότι όσο περνάει ο καιρός και κάνοντας πια και άλλα βιντεάκια, σας υπόσχομαι ότι θα καλυτερέψει. Να είστε καλά, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα απαντήσω τις υπόλοιπες ερωτήσεις. Καλή συνέχεια στη μέρα σας.